Και φοβερή άμυνα του Στεριάκη, την assist. Τρίποντο από τον Αμπατζά μέσα, φοβερό παιχνίδι. Με τον Αμπατζά να φτάνει σε ένα πολύ κρίσιμο σημείο. Το συν 6 ο Πανεπιστημιακός, 1:38 για το τέλος. Αμπατζάς, Ντουζίδης για 3, θα το βάλει ο ψηλός. Φοβερός Θανάστης Ντουζίδης, φτάνει τους 15. Με 2 εύστοχα τρίποντα των 5 δευτερολέπτων, ο Λάπας θα χάσει την μπάλα. Στεριάκης, υποψία διπλής τρίπλας, εκεί αυτό ζητούν από τον πάγκο. Αμπατζάς θα πάρει το screen και θα πάει στο καλάθι. Ο Κορκόπιελος θα πάρει την assist και θα ευστοχίσει. 83-82, 48 δεύτερα για το τέλος. Πάμε σε time out. Αλλά ο Σταμέλος θα κρατήσει την μπάλα, θα πάει σε set επίθεση. Όχι, θα την χάσει. Πεσμένος κάτω, ο Αμπατζάς. Η assist για τον Ντουζίδη που θα σκοράρει. 85-86. Τι φοβερό παιχνίδι. 7 δεύτερα για το τέλος, ο Λάπας